ευλογησόν Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου, Διού Θεοπρεπώς εδογματίσας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκοσμήσας, βασίλειον ιεράτευμα Πατέρος Ιε, Χριστόν τον Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός και το Μέγα έλεος του δεόμεθα σου επάκουσαν και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερελέους ζωής, ειρήνης, υγείας και σωτηρίας των δούλων σου, του Προέδρου, του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών, του Συλλόγου Σαρακακάνων, μετά των οικείων αυτών και πάντων των παρευρισκομένων, υγείας και θείας βοηθείας υπερ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στην δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνος εν τη Δία εξουσία θέμενος, και την ζωήν ημών εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένος σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις τον αίων εν αυτόν της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τα δώρα ταύτα, τα προσφερόμενα εις δόξαν συν, και εις τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας του Ορανοφάντορος. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθής την ζωήν ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, τον Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Άγιε Ιεράρχα Βασίλειε, πρέσβευε υπερ ημών, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αγαπητά μας παιδιά, εντιμότατοι άρχοντες, κυρίες και κύριοι, πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και μέλη του Συλλόγου του Σαρακατσάνου, για άλλη μια φορά μας αξιώνει ο Θεός σε μια νέα χρονική περίοδο να τηρούμε το πατροπαράδοτο έθιμο της Κοπής της Βασιλόπιτας, ένα έθιμο που η σημασία του και η αξία του συνίσταται στο ότι δίνεται η ευκαιρία αυτής της επικοινωνίας των ανθρώπων. Αλλά αυτό το έθιμο σηματοδοτεί και κάτι σημαντικότερο. Όπως θα κόψεις τα κομμάτια της πίτας και θα τα μοιράσεις, έτσι θα πρέπει στη ζωή μας να μοιράζουμε, να μοιραζόμαστε. Στην ίδια ζωή μετέχουμε, στην ίδια κοινωνία ζούμε. Να μοιραζόμαστε λοιπόν, όπως μοιραζόμαστε το κομμάτι της πίτας,
τις χαρές της ζωής, αλλά και τις δυσκολίες της ζωής. Λέει ο λαός μας ότι μέσα στην απλότητά του και στη σοφία του, ότι η χαρά του ενός όταν ανακοινώνεται πολλαπλασιάζεται, αλλά και το πρόβλημα και ο πόνος του ενός όταν μοιράζεται με τον συνάνθρωπό του μειώνεται και μένει ο μισός. Έτσι λοιπόν θα πρέπει στη ζωή να μοιραζόμαστε και τις χαρές αλλά και τις δυσκολίες. Και ακούσαμε στο απολυτίκιο του Μεγάλου Βασιλείου να λέει «Τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας». Ο Μέγας Βασίλειος κατακόσμησε, καταστόλισε, έτσι, τα ήθη των ανθρώπων. Αυτά που τηρούμε. Αυτά λοιπόν τα ήθη θα πρέπει να τα κρατήσουμε, να τα φυλάξουμε, γιατί με αυτά τα ήθη, με αυτόν τον τρόπο της ζωής, μέσα από πολλές δυσκολίες το γένος μας επιβίωσε. Να συγχαρώ και να ευχαριστήσω για όλη αυτή την προσπάθεια που κάνετε. Να ευχαριστήσω γιατί κάθε φορά που σε εορταστικές εκδηλώσεις ζητούμε την παρουσία παιδιών με τις παραδοσιακές στολές, είστε πάντα πρόθυμοι να μετέχετε και να ανταποκριθείτε, και να ευχηθώ υγεία, ειρήνη σε όλο το λαό μας, σε όλο τον κόσμο μας, καλή πρόοδο στα παιδιά μας. Καλή χρονιά. Τώρα να πεις εσύ. Ό,τι θέλεις. Θέλεις να πεις κάτι. Να πω λίγο, έτσι. Ευχαριστούμε πολύ σεβασμιότατα για τις ευχές σας, πατέρες. Καλωσορίζω όλους εσάς σήμερα εδώ. Ευχόμαστε καλή χρονιά, υγεία, καλή πρόοδο στα παιδιά μας, επιτυχίες στους συλλόγους μας. Καλωσορίζουμε τον Δήμαρχο Αυδείρων, τον κύριο Τσιτηρίδη Γεώργιο, τον εκπρόσωπο του Δημάρχου Ξάθης, τον Αντιδήμαρχο κύριο Χατζαντονίου Αθανάσιο, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, τον κύριο Τσέπελη Μιχαήλ, τον εκπρόσωπο του Βουλευτή Ξάθης, τον Αντιδήμαρχο Αυδείρων, τον κύριο Σταυρακάρα Φώτη, την κυρία Ανδρέου, τον πρώην πρόεδρο της ΝΟΔΕ, τον πρόεδρο της ΟΝΕΔ, του Συλλόγου Σαρακατσάνων, Τραντέλινες, οι Πόντιοι, Τραντέλινες, οι Πυρώτες, ο Σύλλογος Καρκινοπαθών και Φίλων, ξεχνάμε και έναν σύλλογο, οι Μικρασιάτες, αν ξεχνάμε, εντάξει. Κύριε Δήμαρχε, θα έρθετε πρώτα για ένα χαιρετισμό να πείτε δύο λόγια. Σεβασμιότατε, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, Πρόεδρε του Συλλόγου Σαρακατσάνων, μέλη και φίλοι του Συλλόγου Λεπενιώτης, εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Το 2024 να είναι μια δημιουργική χρονιά, γεμάτο ειρήνη και υγεία για όλους. Όπως είπα και χθες στον ετήσιο χορό του Συλλόγου, ο Δήμος Αυδείρων στηρίζει το Σύλλογο Σαρακατσάνων εδώ και πολλά χρόνια. Η αγάπη του κόσμου φαίνεται, ήδη εχθές είναι πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία ο ετήσιος χορός. Γι' αυτό και εμείς συνεχίζουμε και στηρίζουμε τους συλλόγους και ιδίως συλλόγους που έχουν μέλη δημότες μας, και πρέπει να τηρούμε, όπως είπατε, τα έθιμα και τις παραδόσεις για να μαθαίνουν αυτά τα παιδιά πώς ζούσαν οι προγόνοι τους και από εκεί και πέρα να το μεταφέρουν στις επόμενες γενιές. Καλή χρονιά σε όλους, σε ευχαριστήρια και
Πριν φύγετε, κύριε Δήμαρχε, να πω όσο μας πενεύετε και όσο λέτε τα καλύτερα λόγια, και εμείς τα ζητάμε από την πλευρά μας ασύλο και τα ζητάμε. Ανταποκρινόμαστε πάντα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Θα παρακαλέσω τον εκπρόσωπο, τον Αντιδήμαρχο Ξάνθης, τον κύριο Χατζηδονίου, ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας, σεβασμιότατε, εξαιρετικό Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Δημάρχου Ξάνθης σας εύχομαι υγεία, χαρά και ευλογία σε εσάς και στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Στα παιδιά μας, όλων εύχομαι να είναι καλότυχα και τα όνειρά τους να πραγματοποιηθούν. Στο πρόσωπο του Πρόεδρου να συγχαρώ τα μέλη, τους φίλους, τους χορευτές και όλο το προσωπικό του συλλόγου, το οποίο με τις δράσεις του πάντα προάγει τα ήθη και τα έθιμα της πατρίδας μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσω και το Ξάνθη News για την προβολή και το TV Ροδόπη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κόψουμε τα υπόλοιπα κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι στο Χριστό. Στο Χριστό και την Παναγία. Ένα πιάτο, παρακαλώ. Αυτό το κομμάτι, αυτό είναι για τον Χριστό και την Παναγία.